παρουσία σας είναι μια δήλωση. Δεν είναι μόνο μια πράξη ευθύνης, είναι πράξη ελπίδας, πράξη ανθρωπιάς. Ένα μικρό φως μέσα σε έναν κόσμο που πολύ συχνά σκοτεινιάζει. Στεκόμαστε εδώ μπροστά από την πρεσβεία του Ισραήλ για να τιμήσουμε την μνήμη των αθώων θυμάτων της τρομοκρατικής επίθεσης που διέπραξε η Χαμάς στο Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου του 2023. Την ημέρα που μια γιορτή ελευθερίας, μια γιορτή ζωής στο φεστιβάλ Νόβα μετατράπηκε σε σφαγή. Νέοι και νέες που χόρευαν για την αγάπη και την ειρήνη βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα μίσος χωρίς όρια. Η ανθρωπότητα ολόκληρη συγκλονίστηκε από εκείνη την ημέρα. Περίπου 1.200 άνθρωποι δολοφονήθηκαν, οι περισσότεροι άμαχοι και παιδιά. Γυναίκες, ηλικιωμένοι, νέοι και νέες που απλώς ονειρεύονταν ένα μέλλον. Περισσότεροι από 3.400 τραυματίστηκαν, 251 απήχθησαν, 48 εξακολουθούν να κρατούνται ευμάλωτοι και περίπου 20 πιστεύετε ότι είναι ακόμα ζωντανοί. Ο χρόνος που περνά δεν απαλύνει τον πόνο, τον βαθαίνει. Και το καθήκον μας ως ανθρώπινη κοινωνία είναι να μην σωπάσουμε, να μην ξεχάσουμε, να μην σταματήσουμε έως ότου όλοι επιστρέψουν. Ύστερα από σχεδόν 2 χρόνια στην κόλαση της Χαμάς, ο χρόνος πέρασε, αλλά η ανθρώπινη συνείδηση δεν μπορεί και δεν πρέπει να περάσει στη λίμνη. Ήρθε η ώρα να επιστρέψουν όλοι ζωντανοί και νεκροί στο σπίτι τους, στις οικογένειές τους, στη γη τους, στην καρδιά όλων μας. Δεν είναι μόνο εθνικό ζήτημα, είναι ζήτημα ανθρώπινο, γιατί όταν μια μητέρα κλαίει, καμία χώρα δεν μένει ασυγκίνητη. Όταν ένα παιδί περιμένει τον πατέρα του, καμία καρδιά στον κόσμο δεν μπορεί να μείνει αδιάφορη. Μέσα σε αυτή την τραγωδία υψώνεται μια νέα φωνή. Μια φωνή που καλεί να σταματήσει ο κύκλος του αίματος, να επιστρέψει η ελπίδα και να βρεθεί ένας δρόμος με συμπόνια, δικαιοσύνη και αναγνώριση του ανθρώπου ως ανθρώπου. Αυτό το όραμα δεν είναι πολιτικό, είναι ηθικό. Καλεί στην απελευθέρωση όλων των ομήρων, ζωντανών και νεκρών και στην αρχή μιας εποχής αποκατάστασης των καρδιών της εμπιστοσύνης και ενός μέλλοντος που θα οικοδομηθεί πάνω στα θεμέλια της ανθρωπιάς. Ξέρω, ο δρόμος είναι δύσκολος, ο πόνος είναι βαθύς, οι πληγές ανοιχτές, η εμπιστοσύνη ραγισμένη. Κοντά. Αλλά ακριβώς γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα. Για να θυμίσουμε στον κόσμο ότι η ειρήνη δεν είναι αδυναμία, η ειρήνη είναι θάρρος. Να πλώνεις το χέρι σου αφού έχεις δει τόσο αίμα, αυτό είναι το πραγματικό θάρρος του ανθρώπου. Και το μήνυμά μας πρέπει να ακουστεί καθαρά, δυνατά και αποφασιστικά. Η τρομοκρατία δεν είναι δρόμος. Η ανθρώπινη ζωή είναι ιερή. Κάθε όμηρος πρέπει να επιστρέψει στο σπίτι του τώρα. Η Χαμάς πρέπει να καταθέσει τα όπλα για να μπορέσει να τίνει μια νέα ελπίδα για ειρήνη. Σήμερα, εδώ στην Αθήνα, στην πόλη της Δημοκρατίας, την πόλη του ανθρώπου, υψώνουμε όλοι μαζί τη φωνή της ανθρώπινης συνείδησης. Στεκόμαστε δίπλα στο Ισραήλ. We stand with Israel. Στεκόμαστε για την ειρήνη. We stand for peace. Στεκόμαστε για την ανθρωπότητα και την ανθρωπιά. We stand for humanity. Και τώρα ας κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή για τα αθώα θύματα της τρομοκρατίας, για την μνήμη των ζωών που χάθηκαν και για την ελπίδα των ζωών που ακόμη μπορούμε να σώσουμε. Ας τους θυμηθούμε όλους και ας υποσχεθούμε να μην σωπάσουμε, να μην παραιτηθούμε και να μην χάσουμε ποτέ την πίστη. Ότι ακόμα και μετά το πιο βαθύ σκοτάδι μπορεί να ανατείλει ο ήλιος της ειρήνης.
όσους μπορούν να δουν τον ύμνο του Ισραήλ, τον εθνικό ύμνο του Ισραήλ. Εγώ θέλω να πω το εξής, ο ύμνος του Ισραήλ και ο εθνικός ύμνος της Ελλάδος έχουν ένα ταυτόσιμο νόημα, το οποίο είναι αφιερωμένο στον αγώνα του ελληνικού λαού για την ελευθερία και στον αγώνα του Ισραηλικού λαού για την επανάσταση του Ισραήλ. Και γι' αυτό ακριβώς, εάν μεταφράσετε τον εβραϊκό ύμνο στα ελληνικά, θα δείτε ότι το νόημά του είναι το ίδιο. Πρώτα απ' όλα να πούμε και τον εθνικό ύμνο της... Να πούμε και τον εθνικό ύμνο της Ελλάδος. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με μιας μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα πλανένει των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Από σήμερα συμπληρώνονται 2 χρόνια από το Μαύρο Σάββατο της 7ης Οκτωβρίου του 2023, τη μεγαλύτερη σφαγή που υπέστη ο εβραϊκός λαός από το Ολοκαύτωμα. 1.200 άνθρωποι σφαγιάστηκαν, χιλιάδες γυναίκες και άντρες βιάστηκαν, παιδιά κάηκαν μπροστά στα μάτια των γονιών τους, γονείς σφαγιάστηκαν μπροστά στα μάτια των παιδιών τους. Αυτή είναι η βαρβαρότητα της τρομοκρατίας της Χαμάς και επί 2 χρόνια το κράτος του Ισραήλ, οι Ισραηλινοί πολίτες αγωνίζονται για την επιβίωσή τους, αγωνίζονται για την κανονικότητα στη ζωή τους. Αρπάχτηκαν όμως και 250 Ισραηλινοί πολίτες. Σχεδόν κάθε Σάββατο, χιλιάδες Ισραηλινοί βρίσκονται στους δρόμους του Τελαβίβ, της Χάιφα, της Ιερουσαλήμ, των μεγάλων πόλεων, για να απαιτήσουν την άμεση απελευθέρωση όλων των ομήρων, ζωντανών και νεκρών. Αυτός είναι ο λόγος που είμαστε κι εμείς σήμερα εδώ και ενώνουμε τις φωνές μας με τους Εβραίους όλου του κόσμου, αλλά όχι μόνο με τους Εβραίους όλου του κόσμου. Ενώνουμε τις φωνές μας με όλους εκείνους τους ανθρώπους που θέλουν να προασπίσουν την αξία της ζωής απέναντι στο σκοτάδι του τρόμου. Αυτού του τρόμου που μόλις πριν 3 μέρες προσπάθησαν να διασπείρουν με την επίθεση στη συναγωγή στο Μάντσεστερ. Ο κόσμος λοιπόν πρέπει να μάθει ποιος επιχειρεί τη γενοκτονία και αυτός δεν είναι άλλος από την Χαμάς
που επιχειρεί μια γενοκτονία εναντίον του εβραϊκού λαού, οπουδήποτε και αν αυτός βρίσκεται. Το κράτος του Ισραήλ είναι το προπύργιο της δημοκρατίας. Φανταστείτε μια Μεσόγειο θάλασσα εάν πέσει αυτό το προπύργιο της δημοκρατίας. Δεν θα μπορούμε να βρισκόμαστε εδώ εάν πέσει αυτό το προπύργιο, γιατί ο επόμενος στόχος θα είναι οι χώρες που είναι κοντά στους φανατικούς Ισλαμιστές που δεν αναγνωρίζουν την αξία της ζωής ως προτεραιότητα στην ανθρώπινη ζωή. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα εδώ και ελπίζουμε σύντομα να έχουμε την απελευθέρωση των ομήρων και ειρήνη στην περιοχή.